Το Σαββατοκύριακο 17-18 Μαΐου ολοκληρώθηκε με επιτυχία ο Πανελλήνιος Διαγωνισμός Διαπραγματεύσεων Athens Negotiations Tournament 2025 του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, που πραγματοποιήθηκε για 7η συνεχόμενη χρονιά. Ήταν ένας εξαιρετικός διαγωνισμός, πρωτοτυπήσαμε σε πάρα πολλά πράγματα. Θέλω να τονίσω το γεγονός ότι είχαμε μία live διαπραγμάτευση μπροστά στο κοινό με τους ανθρώπους που συμμετείχαν στην πραγματική διαπραγμάτευση, και αυτό το έκανε μοναδικό. Δεν έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο ούτε στην Ελλάδα και ούτε στο εξωτερικό, εξ όσων γνωρίζω, και νομίζω στέφθηκε με πολύ μεγάλη επιτυχία. Νιώθω πολύ μεγάλη υπερηφάνεια για τα παιδιά αυτά, τα οποία συμμετέχουν στο διαγωνισμό, και ήταν εξαιρετικά. Οι δύο ομάδες οι οποίες διαγωνίστηκαν στο τελικό ήταν άψογες, η μία καλύτερη από την άλλη. 10 στα 10. Αυτό το deal που συζητήσαμε σήμερα ήταν πιθανότατα το πιο δύσκολο και compliqué deal που έχω κάνει ποτέ στην καριέρα μου, και είμαι σε αυτή τη δουλειά από το 1997. Στη φετινή διοργάνωση έλαβαν μέρος 18 φοιτητικές ομάδες από όλη την Ελλάδα σε ένα μοναδικό διαγωνισμό στρατηγικής, επικοινωνίας και διαπραγματευτικής ικανότητας. Νικήτρια ομάδα για τη φετινή χρονιά αναδείχθηκε η Never Split, αποτελούμενη από τις Διονυσία Κορονέλου, Ζωή Λιμπέρη και Αναστάσιο Γεράση, τριτοετής φοιτητές του Τμήματος Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, οι οποίοι εντυπωσίασαν κριτές και κοινό με την ετοιμότητα, τη στρατηγική σκέψη και την αποφασιστικότητά τους. Πολλά τα συναισθήματα, ενθουσιασμός, χαρά, ανακούφιση. Περάσαμε 2 μέρες πολύ απαιτητικές, αλλά πολύ ενδιαφέρουσες παράλληλα. Αυτός ο διαγωνισμός με έκανε να συνειδητοποιήσω την αξία της ομαδικότητας. Ήταν κάτι καινούριο, διαφορετικό, ομαδικό σίγουρα. Ήθελε πολύ καλή προετοιμασία, ήθελε δουλειά, αλλά το καταφέραμε. Είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό και ανυπομονούμε για τα επόμενα, για πιο διεθνή πράγματα. Μπορώ να πω και εγώ, ήταν μια πολύ ιδιαίτερη εμπειρία. Πιστεύω ότι και οι τρεις την ευχαριστηθήκαμε πλήρως. Ήταν κάτι αρκετά διαφορετικό, θα πω, από αυτά που έχουμε συνηθίσει, αλλά θεωρώ ότι πήραμε πάρα πολύ βάγιο από αυτές τις 2 ημέρες. Βλέποντας τα νέα παιδιά να είναι τόσο ενημερωμένα και να μπορούν να κάνουν τέτοιες παρουσιάσεις τόσο υψηλού επίπεδου, είμαστε πάρα πολύ αισιόδοξοι για το μέλλον της χώρας μας και για τη νέα γενιά. Η κυρίαρχη σκέψη είναι ίσως η χαρά και η περηφάνεια που βλέπουμε στα ελληνικά πανεπιστήμια να αρχίσουν να κάνουν μια ουσιαστική σύνδεση από την θεωρία και την επιστήμη στην πράξη και στην αγορά. Ο διαγωνισμός πραγματοποιήθηκε από το Τμήμα Οργάνωσης και Διοίκησης Επιχειρήσεων του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών υπό την επιστημονική επίβλεψη του αναπληρωτή καθηγητή Δ. Ηλία Καπουτσί και τελούσε υπό την αιγίδα της Περιφέρειας Αττικής.